He's too big, he's too strong, he's simply Chris Silva. Ελέγχου του παιχνιδιού και άλλαξε και το μαρκάρισμα εδώ ο Σίλβα. Φοβερή φάση, Μπάρτλεϊ για το τόμαχο κάρφωμα του Chris Silva. Down. And Silva goes in and overtime. The defense. Φλιώνης αφήνει για τον Σίλβα για να καρφώσει εμφαντικά στο τόμαχο μπακ. To the ring, need to kick. The tough one. 52-58, Λεκαβίτσιους. Σίλβα, φοβερό, ένα ακόμη, κάρφωμα. Chris Silva. Στο πρωτάθλημα. Ψηλά η λόμπα, Σίλβα. Απέναντι στον Μίτογλου. Καλάθι και φάουλ από τον Chris Silva. Το Silva ο οποίος Βλέπει καταπληκτικά την μπάλα, ευθυνδιασμός στη ΣΑΕΚ. Πάσα στο κεντρικό διάδρομο, κάρφωμα, Chris Silva. Θέαμα και πάλι. Μπάρτλεϊ για τον Σίλβα που έχει διάδρομο και καρφώνει, παίρνει και το φάουλ, η πιο θεαματική φάση στο παιχνίδι. Kuzminskas battles for the offensive board. Finds Silva, my goodness gracious, Karolin Nikta. Διορθώνει ο Μπάρτλεϊ. Ο Σίλβα για τρεις και αυτό. Στο φλιώνει, προσποιήσεις, Σίλβα από το high post, νέα προσποιήση και κάρφωμα 9-6. Βρήκε το διάδρομο μετά την προσποιήση. Comes up with it. And now Silva comes up with it again. Πικ του Σίλβα, Μπάρτλεϊ στον σέντερ της ΑΕΚ που από κοντά εκτελεί. Κασελάκης είναι και αυτός ένα πρόσωπο που συνδέει τις δύο ομάδες, έπαιξε στην Ένωση. Σίλβα με σπάσιμο. Σκαστή πάσα, Alps, Σίλβα από τα 3 μέτρα. Βρήκε διάδρομο μέχρι το Λέακο και η πάσα του Σίλβα που καρφώνει εντυπωσιακά. 69-50 σε ένα highlight. Bartley tries to throw it up. Incredible. Λεκαβίτσιους. Σίλβα, ένα ακόμη. Gotta be the showman tonight. There's a penetration rejection time. Silva with the denial. Φλιώνης για τον Σίλβα. Προσποιείται. Ουσία βημάτων. Στον ευνηδιασμό, πέρασε ο Μητρουλόγκ στο Λέια. Τάπα του Σίλβα. Από μηχανής θεός ο Καμπονέζος σταμάτησε. Αν θέλει να διεκδικήσει το ματσιάκι, τώρα πρέπει να το βάλει. Σίλβα προσποιείται με τον Αντετοκούμπο πέφτοντας. Now Silva. That's a hot. Σίλβα με το ένα χέρι ευστοχή. Bartley goes inside. Second move is good. Έκλεψε την μπάλα και ευνηδιασμός με καταπληκτικό. Frank Bartley finds Silva, goes in. Oh my! Μπάρτλεϊ ανάποδα, Σίλβα από το high post, η κίνηση προς το καλάθι, υπάρχει φάουλ και καλάθι. Οδός δεν είναι ανάλογη, αλλά έχει αποδεινόμενο με τον Κίκ. Ο Σίλβα προσποιείται, θα πετύχει το καλάθι. Silva finding Frank Bartley. So pass back to Silva. And he'll go. Σίλβα στατικός. Στα ίδια δευτερόλεπτα θα παίξει ένας πέναν από τον Κρούζερ. Καταπληκτική σπινού. On the clock. Goes baseline for the two. Ανεβαίνει ο Σίλβα και δίνει το screen. Έμεινε μέσα ο Μιλουτίνοφ, το εκμεταλλεύεται ο Σίλβα και βάζει το καλάθι. Donia is still a mad matchup, but it's only going up against Mount Wayne. It's good defense. Arms. Σίλβα. Εξαιρετικός παίκτης στο 5 για την ΑΕΚ. Wants a pass. Now he's going to have to go to work. Gets to the lane. Backs in. Goes to the right hand. Πήκα από το Σίλβα που παίρνει τώρα την μπάλα. Σίλβα πλησιάζει, εκτελεί και Uses the turn, knows where exactly wants to go, and the pass. Γκρέι παίρνει αριστερό διάδρομο. Θα στοχίσει. Ο Σίλβα όμως θα κάθεται. Comes back to Silva. Step through, goes in, and again. Στον πρωταθλητή Ολυμπιακό, στο στάδιο Νίκης και Φιλίας, χωρίς 4. πίεση το σουτ στη Στεφάνη, επιθετικό του Σίλβα και από κοντά ευστοχή. Ωραίο παιχνίδι. Σίλβα από κοντά. Kicks out, finds Raekwon Graham, they go inside and again. Now, good movement, Silva. Ο Σίλβα. Και το κλέψιμο από τον Λούτζι που προστατεύει την μπάλα με το σώμα. Silva puts it on the floor, goes right again, goes into trap. Αναλαμβάνει αυτός η πάσα στο Σίλβα, προλαβαίνει κάτω από το καλάθι, καλάθι και... Finally comes the screen. The hand up, I should say. Silva goes off. Deep handoff. I like that. This is a good pass. They're worried about that threat. He's going to have to be the provider. Gets it to Silva. Silva fouled.